Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast μας «Από τη γη στα άστρα». Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Θαλή τον Μιλήσιο, έναν από τους σημαντικότερους προσοκρατικούς φιλοσόφους και τον θεμελιωτή της φυσικής φιλοσοφίας και της επιστημονικής σκέψης στην αρχαία Ελλάδα. Ο Πλάτων, στο έργο του Θεαίτητος, αναφέρει μια χαρακτηριστική ιστορία για τον Θαλή. Καθώς ο Θαλής παρατηρούσε τα άστρα, έπεσε σε ένα πηγάδι. Μια θρακιώτισσα δούλη τον κορόιδεψε, λέγοντας ότι ήθελε να μάθει τα ουράνια, αλλά δεν μπορούσε να δει τι βρίσκεται μπροστά στα πόδια του. Αυτή η ιστορία υπογραμμίζει πως οι φιλόσοφοι, απορροφημένοι από την αναζήτηση της γνώσης, μπορεί να παραβλέπουν τα καθημερινά ζητήματα. Στο έργο του «Βίοι και γνώμη των ενδόξων φιλοσόφων», ο Διογέννης Λαέρτιος παρέχει πληροφορίες για τη ζωή και τις θεωρίες του Θαλή. Στο πρώτο βιβλίο, 23ο κεφάλαιο, αναφέρει ότι ο Θαλής πίστευε πως το νερό είναι η αρχή των πάντων και ότι όλα είναι γεμάτα θεούς. Επίσης, σημειώνει πως ο Θαλής ήταν ο πρώτος που υπολόγισε τη διάρκεια του έτους και τις αλλαγές των εποχών. Αναφέρει ακόμα ότι ο Καλίμαχος, ένας σημαντικός αρχαίος Έλληνας ποιητής και λόγιος, γνώριζε το Θαλή και συνέβαλε στην εξάπλωση των ιδεών του. Αυτό είναι σημαντικό γιατί δείχνει πως οι απόψεις του Θαλή είχαν ευρεία αποδοχή και αναγνώριση από σημαντικές προσωπικότητες της εποχής. Στη συνέχεια, αναφέρει τις θεωρίες του Θαλή για την πρόβλεψη της έκλειψης και τις φιλοσοφικές του ιδέες. Ο Αριστοτέλης, στο έργο του «Μετά τα φυσικά», αναφέρει ότι ο Θαλής ήταν ο πρώτος που είπε ότι η αρχή των πάντων είναι το νερό και ότι η γη επιπλέει πάνω σε αυτό. Αυτή η παρατήρηση βασίζεται στην παρατήρηση της ζωής και της φύσης και εκπροσωπεί μία από τις πρώτες προσπάθειες να εξηγηθεί ο φυσικός κόσμος με βάση μια ενιαία ουσία. Ο Ηρόδοτος, στο έργο του «Ιστορίε», αναφέρεται στη διαμάχη μεταξύ των Ελλήνων και των Περσών, σημειώνοντας την απαγωγή της Ιούς από τους Φοίνικες, η οποία θεωρείται ως μία από τις αιτίες της έχθρας μεταξύ των δύο λαών. Στο πρώτο βιβλίο, 74 κεφάλαιο, αναφέρει ότι κατά τη διάρκεια μιας μάχης μεταξύ των Λιδών και των Μήδων, η ημέρα ξαφνικά έγινε νύχτα λόγω μιας έκλειψης, κάτι που είχε προβλέψει ο Θαλής, καθορίζοντας το έτος κατά το οποίο θα συνέβαινε αυτή η αλλαγή. Ο Θέωνος Μυρναίος, στο έργο του «Μαθηματική στο Πλάτωνος Αναγκαία», περιγράφει τον Θαλή ως τον πρώτο Έλληνα που ασχολήθηκε με την αστρονομία και προέβλεψε την έκλειψη του ηλίου. Αναφέρει επίσης τις θεωρίες του Θαλή για τη γεωμετρία και την αστρονομία, αναδεικνύοντας τις συνεισφορές του στις βάσεις των μαθηματικών και αστρονομικών επιστημών. Ο Κλίμης, ο Αλεξανδρινός, στο έργο του «Στρωματής», αναφέρει τον Θαλή ως έναν από τους 7 σοφούς της αρχαιότητας και τονίζει τη σοφία του και τις επιστημονικές του παρατηρήσεις, όπως την πρόβλεψη της έκλειψης του ηλίου και τη θεώρηση του ύδατος ως αρχή των πάντων. Αυτό υπογραμμίζει την επιρροή του Θαλή στη φιλοσοφία και την πρώιμη επιστημονική σκέψη. Τώρα ας μιλήσουμε για το λόγο που δεν έχουμε έργα του Θαλή του Μιλήσιου που να έχουν διασωθεί μέχρι τις μέρες μας. Ο Θαλής ο Μιλήσιος, ένας από τους πρώτους φιλοσόφους της αρχαιότητας και θεμελιωτής της φυσικής φιλοσοφίας, δεν άφησε πίσω του γραπτά έργα που να έχουν επιβιώσει μέχρι σήμερα. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι που εξηγούν αυτή την έλλειψη άμεσων πηγών. Πρώτον, στην εποχή του Θαλή, η προφορική παράδοση ήταν κυρίαρχη. Οι ιδέες και οι διδασκαλίες του μεταδίδονταν κυρίως μέσω του λόγου και της διδασκαλίας από στόμα σε στόμα. Οι μαθητές του και οι μεταγενέστεροι φιλόσοφοι ήταν αυτοί που κατέγραψαν και διέδωσαν τις απόψεις του. Δεύτερον, ακόμη και αν ο Θαλής έγραψε κάποια έργα, είναι πιθανό αυτά να χάθηκαν με την πάροδο των αιώνων. Πολλά αρχαία κείμενα δεν διασώθηκαν λόγω πολέμων, καταστροφών και της φθοράς των υλικών πάνω στα οποία ήταν γραμμένα. Τρίτον, η γνώση μας για το Θαλή προέρχεται κυρίως από τους μεταγενέστερους συγγραφείς και φιλοσόφους, όπως ο Διογέννης Λαέρτιος, ο Αριστοτέλης, ο Πλάτων και άλλοι. Αυτοί οι συγγραφείς φέρουν τις διδασκαλίες και τα επιτεύγματα του Θαλή, αλλά δεν έχουμε απευθείας κείμενα γραμμένα από τον ίδιο. Τέταρτον, οι ιδέες του Θαλή αφορούσαν κυρίως τη φύση και τα φυσικά φαινόμενα. Πολλά από αυτά τα θέματα μπορεί να μην θεωρήθηκαν τόσο σημαντικά να καταγραφούν σε γραπτά έργα, ειδικά εάν θεωρούνταν μέρος της κοινής γνώσης της εποχής. Πέμπτον, με την πάροδο του χρόνου, η γλώσσα και ο πολιτισμός αλλάζουν.
Ακόμη και αν κάποια έργα του Θαλή διασώθηκαν για κάποιο διάστημα, οι αλλαγές στη γλώσσα και η μετάβαση από την αρχαία ελληνική σε άλλες γλώσσες μπορεί να συνέβαλαν στην απώλεια αυτών των κειμένων. Αν και δεν έχουμε τα πρωτότυπα έργα του Θαλή, η επιρροή του είναι εμφανής μέσα από τις μαρτυρίες και τις αναφορές των μεταγενέστερων συγγραφέων και φιλοσόφων. Οι διδασκαλίες του και οι επιστημονικές του παρατηρήσεις αποτέλεσαν τη βάση για πολλές από τις εξελίξεις στη φιλοσοφία και την επιστήμη. Αυτό ήταν το επεισόδιο μας για σήμερα. Ελπίζω να απολαύσατε την ανάλυση για τον Θαλή το Μιλήσιο και τους λόγους που δεν έχουμε διασωθέντα έργα του. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να μας ακολουθήσετε για περισσότερα ενδιαφέροντα θέματα στην επόμενη εκπομπή μας. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε.